Τι είπαμε θα πούμε χτες? Είπαμε χτες ότι σήμερα θα μιλήσουμε για τα ρήματα. Τι είναι τα ρήματα? Για πείτε μου λίγο πώς είπαμε χτες, πώς είπαμε ότι είναι τα ρήματα, πώς λέγονται? Πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, ωραία. Είναι verbs. Λοιπόν, εδώ γράφουμε στον πίνακα, έχουμε χρόνους, ρήματα. Σήμερα θα δούμε την ενεργητική φωνή και θα δούμε την έγκληση την οριστική. Εντάξει. Εδώ τώρα έχουμε σχεδιάσει τρία συννεφάκια. Το χτες, το σήμερα και το αύριο. Άρα οι χρόνοι, τι δηλώνουν οι χρόνοι? Κάτι το οποίο έγινε χτες, παρελθόν, χτες, προχτές. Κάτι το οποίο γίνεται σήμερα, παρόν. Και κάτι το οποίο θα γίνει αύριο, μέλλον. Εντάξει. Ωραία. Έχουμε τα τρία μικρά συννεφάκια αυτά, τα βλέπουμε στον πίνακα, τα τρία. Χτες που είπαμε ότι είναι το παρελθόν, σήμερα παρόν και το αύριο μέλλον. Εντάξει. Ωραία. Έχουμε στην ελληνική γλώσσα 8 χρόνους. Έχουμε μάθει εμείς μερικούς. Έχουμε μάθει τον ενεστώτα. Ποιος είναι ο ενεστώτας? Πώς λέγεται στα αγγλικά? Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ο ενεστώτας που ανήκει? Ανήκει στο χτες, στο σήμερα ή στο αύριο? Στο σήμερα. Πάρα πολύ ωραία. Στο παρόν. Έχουμε ένα παράδειγμα. Όλοι σας ξέρετε τι σημαίνει αγοράζω. Ωραία. Θέλω τώρα να πω εγώ στον ενεστώτα, εγώ αγοράζω. Το «ο» αυτό πώς γράφεται? Πώς έχουμε πει? Με όμικρον ή με ωμέγα? Πάρα πολύ ωραία. Πάντοτε όλα τα ρήματα με ωμέγα. Εγώ αγοράζω. Εσύ αγοράζεις. Το «εις» με τι γράφεται? Γράφεται με ε, πάρα πολύ ωραία. Εσύ αγοράζεις. Αυτός αγοράζει με ε. Εμείς αγοράζουμε με ε. Εσείς αγοράζετε και αυτοί αγοράζουν. Εντάξει, αυτοί αγοράζουν. Ωραία. Αυτός ο χρόνος ο ενεστώτας είπαμε ότι ανήκει στον παρόν. Ωραία. Θα πούμε τώρα έναν άλλο χρόνο, τον οποίο τον έχουμε γράψει στον πίνακα, είναι, όλοι σας έχετε χρησιμοποιήσει ποτέ να πείτε εγώ αγόρασα? Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, εγώ αγόρασα. Αυτό στα ελληνικά λέγεται αόριστος. Ο αόριστος εγώ, το βλέπετε, εγώ αγόρασα. Εσύ αγόρασες. Αυτός αγόρασε. Εμείς αγοράσαμε. Εσείς αγοράσατε. Αυτοί αγόρασαν. Αυτοί αγόρασαν. Αυτός ο χρόνος σε ποιο συννεφάκι βρίσκεται? Στο χτες, στο σήμερα ή στο αύριο? Στο χτες. Πάρα πολύ ωραία. Άρα ο αόριστος δηλώνει κάτι το οποίο έγινε χτες. Χτες προχτές. Άρα παρελθόν. Εντάξει, ωραία. Λέτε πολλές φορές θα αγοράζω. Ωραία. Αυτός ο χρόνος, ο μέλλοντας διαρκείας, είναι ίδιος με τον ενεστώτα, απλά εσείς θα βάζετε μπροστά το θα. Θα αγοράζω. Θα αγοράζω. Θα αγοράζεις. Θα αγοράζει. Θα αγοράζουμε. Θα αγοράζετε. Θα αγοράζουν. Οκ. Ωραία. Αυτός ο χρόνος, ο μέλλοντας διαρκείας, έτσι το λέμε στην ελληνική γλώσσα,
Σε ποιο συννεφάκι ανήκει? Ανήκει στο αύριο, στο μέλλον. Εντάξει, έχουμε, από ό,τι βλέπετε στον πίνακα, έχουμε 8 χρόνους. 8 χρόνους. Εντάξει, στο μέλλον, στο αύριο, πόσοι χρόνοι με βάση αυτά τα οποία είπαμε υπάρχουν? Πάρα πολύ ωραία, 3. Στο σήμερα, ένας. Ποιος? Ο ενεστώτας. Ωραία. Εντάξει, αυτός ο πίνακας θα μας διευκολύνει. Δεν θέλω σήμερα να ξέρετε και τους 8 χρόνους. Θέλω να ξέρουμε σήμερα, να ξέρουμε τον ενεστώτα και τον αόριστο. Δηλαδή, εγώ αγοράζω σήμερα και εγώ αγόρασα. Εντάξει, θέλουμε να πούμε ένα άλλο ρήμα. Εντάξει, θέλουμε να πούμε το ρήμα εγώ διαβάζω. Εντάξει, ενεστώτας. Εγώ για σήμερα διαβάζω. Εσύ διαβάζεις. Αυτός διαβάζει. Εμείς διαβάζουμε, πάρα πολύ ωραία. Εσείς διαβάζετε. Αυτοί διαβάζουν. Αυτοί, αυτές, αυτά. Ένα άλλο ρήμα. Να πω το ρήμα γράφω. Εγώ γράφω. Εσύ γράφεις. Αυτός γράφει. Εμείς γράφουμε. Εσείς γράφετε. Αυτοί γράφουν. Ένα άλλο ρήμα. Εγώ μένω στη Λάρισα. Εγώ μένω. Εσύ μένεις. Αυτός μένει. Εμείς μένουμε. Εσείς μένετε. Αυτοί μένουν. Εντάξει. Εγώ βλέπω. Εσύ βλέπεις. Αυτός βλέπει. Εμείς βλέπουμε. Εσείς βλέπετε. Αυτοί βλέπουν. Εγώ βλέπω. Το ο με όμικρον ή με ωμέγα θα το γράψετε? Ωραία. Εντάξει, εσύ βλέπεις. Το εις θα το με τι ή με έψιλον με μαύρο χρώμα είναι οι καταλήξεις σε όλα τα ρήματα θα τα γράφετε έτσι. Έτσι. Κατάλαβα. Εντάξει. Δεν είναι δύσκολο. Εντάξει. Έχουμε τον πίνακα σε όλα τα μαθήματα. Θα δούμε μικρά κειμενάκια, μικρές προτασούλες και τα γράφουμε κι εμείς. Εντάξει. Αυτό το λέξη, αύριο θα πάω, μετά θα πάω, όλα είναι ένα ρήμα, το ρήμα πηγαίνω. Εγώ πηγαίνω. Εσύ πηγαίνεις. Αυτός πηγαίνει. Εμείς πηγαίνουμε, εσείς πηγαίνετε, αυτοί πηγαίνουν. Στον αόριστο είναι ανώμαλο αυτό το ρήμα. Λέει εγώ πήγα. Εσύ πήγες. Αυτός πήγε. Εμείς πήγαμε. Εσείς πήγατε. Αυτοί πήγαν. Αυτό είναι ανώμαλο το ρήμα. Θα τα πούμε για τα ανώμαλα τα ρήματα. Σήμερα θέλουμε να μιλήσουμε για τα απλά τα ρήματα που τελειώνουν σε ο και είναι στην ενεργητική φωνή. Εντάξει. Άρα υπάρχει περίπτωση, παιδιά, να κάνουμε λάθος τώρα, όπως βλέπετε το αγοράζω? Δεν νομίζω. Εντάξει, δεν νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε λάθος. Εντάξει, αυτός ο πίνακας θα μας βοηθήσει πάρα πολύ, έτσι ώστε να καταλάβουμε πώς λειτουργεί το σύστημα της γλώσσας και η χρόνη των ρημάτων. Φαίνεται δύσκολο, εμπράβο? Από αυτά ήξερες κάποια πράγματα. Ωραία. Τώρα πιστεύεις ότι θα διευκολυνθείς? Τι πιστεύεις έχοντας αυτόν τον πίνακα? Είναι πολύ εύκολο. Ωραία. Εντάξει, τώρα θέλω λίγο να αντιγράψουμε ό,τι γράψαμε πρωτήτερα, λοιπόν στο τετράδιο, αλλά επαναλαμβάνω, σήμερα θα ξέρουμε τον ενεστώτα και τον αόριστο. Εντάξει,
Και θα κάνουμε κείμενα τώρα, από την Δευτέρα, θα κάνουμε αρκετά κείμενα, τα οποία θα έχουν σιγά σιγά όλους τους χρόνους και θα καταλαβαίνετε τα πάντα. Εντάξει. Άρα, οι χρόνοι τι δηλώνουν? Τες, σήμερα, αύριο. Δηλαδή, παρελθόν, παρόν και μέλλον. Εντάξει. Στη δική σας γλώσσα έχετε τόσους πολλούς χρόνους? Ναι. Έχετε. Σίγουρα. Έχετε. Ναι. Ωραία. Ήδη Ουρδού δεν έχει. Ουρδού λίγο Τρέχει, πολύ καλά να πει να πει χθες παρόν, αύριο με αυτό είναι πολύ εύκολα καταλαβαίνει. Μπράβο. Είδατε τι ωραία κάναμε τα συννεφάκια αυτά? Αυτά πολύ καλά. Αυτά δεν σας είπα πρωτήτερα ότι μόνοι σας θα καταλάβετε με τα συννεφάκια και τα βέλη τι δηλώνουν οι χρόνοι. Αυτό Τώρα πολύ δεν θα εύκολα έχετε κανένα. Ακούς, εμείς λέμε αυτή είναι δικά μου γλώσσα, είναι μαζί, αυτή είναι χαλ, αυτή είναι μουστακμπίλ. Μάλιστα. Ωραία. Αυτή είναι το Ουρδού, λέγεται πακιστανικά. Πολύ